Συμβούλιο και το κάνουν ακόμη καλύτερα αυτοί οι οποίοι ήταν και στο προηγούμενο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο. Είναι ένα ζήτημα το οποίο δεν είναι χθεσινό, δεν είναι ένα ζήτημα το οποίο ήταν περσινό ή προπέρσινο, αλλά ανάγεται σε μια οχταετία ή μια αιτία πριν και για τους βασιούχους στον ΟΝΑ τους γυμναστές, είναι ένα ζήτημα 19 ετών. Είπα και ο Δήμαρχος προηγουμένως ότι είμαστε δικαστήρια. Πράγματι, κύριε Δήμαρχε, είμαστε δικαστήρια. Και είμαστε δικαστήρια επειδή ένα ζήτημα το οποίο είναι πολιτικό και κοινωνικό δεν βρήκε άλλη λύση και πήγαμε στα δικαστήρια. Πήγαμε στα δικαστήρια ως τελευταία καταπηγή και πήγαμε στα δικαστήρια επειδή δεν δόθηκε λύση πολιτική που όφιλε η ελληνική πολιτεία να δώσει. Πήγαμε στα δικαστήρια και ήμασταν σήμερα από τις 10 η ώρα μέχρι τις 4.30 για να πάρουμε μια αναβολή 2,5 μιλιών μηνών, διότι η τακτική την οποία μπορούμε να κάνουμε σήμερα είναι να πηγαίνουμε βήμα-βήμα, να πηγαίνουμε μήνα-μήνα και εβδομάδα-εβδομάδα, μήπως μπορέσει και αλλάξει επί της ουσίας η διαδικασία και μήπως 2.000 άτομα τα οποία είναι επί ξύλου κρεμάμενα μπορέσουν και τακτοποιηθούν. Και πήγαμε στα δικαστήρια έχοντας και μία βεβαιότητα αν θα παραμείνει η προσωπική διαταγή ή δεν θα παραμείνει η προσωπική διαταγή. Και εγώ θα πάω και λίγο πιο πέρα και λίγο. Θα έλεγα ότι μάλιστα. Αυτοί οι συνάδελφοι υπόθηκαν προηγουμένως ότι μπορεί να μπήκαν νόμιμα στα όρια του συνολικότητος, λίγο παραδόθε, λίγο παραγείτε, λίγο έτσι και λίγο κυβέρνηση. Αλλά αν φύγουν αυτοί οι συνάδελφοι, θα πάνε πού? Θα πάνε πού? Θα πάνε να βρουν εργασία, θα πάνε έξω στην αγορά, θα πάνε να γίνουν ένα απλό νούμερο στα νούμερα τα οποία εκδίδει η στατιστική υπηρεσία για τον πίνακα των ανέργων. Δουλειά δεν πρόκειται να βρουν ώστε να πάρουν σύνταξη για να πάρουν ποτέ σύνταξη. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και ευθύνονται οι ίδιοι που έχουν 8 χρόνια αυτή την κατάσταση, η οποία είναι μια κατάσταση ομοιρίας. Είναι η μοναδική, η οποία δεν ευθύνονται. Ευθύνεται η πολιτεία, ευθύνονται οι δήμαρχοι, ευθύνονται και εμείς αν θέλετε ευθυνόμαστε, αλλά οι ίδιοι δεν ευθύνονται, διότι το μόνο το οποίο επιζητήσαμε είναι να έχουν εργασία. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και βεβαίως σήμερα έχω φτάσει σε οριακά σημεία. Και είναι οριακά σημεία αυτά τα οποία είπατε προηγουμένως, ότι αυτοί οι άνθρωποι επιτελούν πάγιες κυριακές ανάγκες. Δεν είπατε κύριε Δήμαρχε, έτσι είναι. Εάν φύγουνε, θα κλείσει ο Δήμος. Όχι, δεν θα κλείσει ο Δήμος. Αλλά θα κλείσουν οι υπηρεσίες του Δήμου. Θα κλείσουν οι αλλοπαπίες, θα κλείσουν το 1595, θα κλείσουν οι κοινωνικές υπηρεσίες, θα κλείσουν οι υπηρεσίες οι οποίες είναι απαραίτητες, είναι ζωτικό κομμάτι του Δήμου. Άλλες υπηρεσίες θα υπολειτουργήσουν. Άλλες υπηρεσίες θα φτάσουν στα όρια της λειτουργίας. Το πράσινο δεν θα κλείσει. Αλλά δεν θα βρίσκεται άνθρωπο να ανέβει πάνω σε δέντρο, διότι ο μέσος όρος ηλικίας των μονίμων είναι 55 ετών. Και 55 ετών δεν ανεβαίνει κανένας πάνω στο δέντρο και περιμένει να ανέβει ο συνταξιούχος, διότι αν ανέβει πάνω 55-60 ετών, θα σπάσει το πόδι του και θα του κόπει το πόδι όπως κόπηκε στον άλλο συνάδελφο στον Δούκα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και δεν είπαμε ποτέ και δεν είπαμε εμείς να μην δουλεύουν εκεί που στηθήκαμε. Ο καθένας να δουλεύει εκεί που στηθήκαμε. Και βεβαίως ταυτιζόμαστε πλήρως με τις εργασιακές αναπάθμισης. Ζητάει πραγματικά να υπάρξει εργασιακή αναβάθμιση. Αναβάθμιση της αξιοπρέπειας του εργαζομένου. Αναβάθμιση σε όλα τα επίπεδα, αλλά πολύ φοβάμαι κύριε Δήμαρχε, ότι καλή η πρόταση περί αναβάθμισης, αλλά μπορεί να γίνει αναβάθμιση σε όλα τα επίπεδα, εκτός το οικονομικό, διότι πολύ φοβάμαι ότι σε λίγο θα φτάσουμε να λέμε ότι εμείς εργαζόμαστε, αλλά κάνουμε ότι πληρωνόμαστε και θα είναι η ίδια κατάσταση που είχαν οι Αλβανοί το 90 όταν ερχόταν στην Ελλάδα. Και ζητάμε να έχουμε αξιοπρεπή εργασία, ζητάμε να εργαζόμαστε σκληρά, αλλά να αμυνόμαστε αξιοπρεπώς. Και κλείνοντας κύριε Δήμαρχε, θέλω να πω ότι ζητάμε από εσάς να πάρετε μια απόφαση ή να επαναβεβαιώσετε την άποψη η οποία έχει διατυπωθεί στο Δημοτικό Συμβούλιο και μάλιστα ομόφωνα, ότι αυτοί οι άνθρωποι επιθυμούν πάγιες κυριακές ανάγκες. Τι θέλουμε για να μονιμηθούν αύριο? Όχι, δεν τη θέλουμε για αυτό. Τη θέλουμε όμως ενισχυτικά στο δικαστήριο, διότι αυτή είναι η μία η οδός την οποία επιλέξαμε και είναι ενισχυτική αυτή η οδός στο δικαστήριο και σε όλα τα δικαστήρια στα οποία είναι εκεί πέρα. 6-7 τα οποία είναι τώρα και μια καπιταριά το προηγούμενο διάστημα, ζητάνε πάντα οι αν επιτελούμε και πώς επιτελούμε και γιατί επιτελούνται πάγες διεκτικής ανάγκης. Και τι θέλουμε για αυτόν τον λόγο. Έχουμε κάνει διάφορες προτάσεις. Είπε ο κ. Σεφερμάνης μια πρόταση και έχουμε υποθεί και άλλες προτάσεις πώς μπορεί να τακτοποιηθούν. Και βεβαίως από την πολιτεία μπορεί να απορριφθήκαν. Και πάστε κύριε Καρκαμάνη, για να είμαστε και αντικειμενικοί. Δεν φταίει ο αυτοκρατορικός κ. Ανακούσης, ο οποίος δεν μονιμοποιεί τους συμβασιούχους. Φταίει και η προηγούμενη πολιτεία, φταίει και η προηγούμενη κυβέρνηση. Και εμείς έχουμε κάνει μια σωρία παρεμβάσεων. Ήσταν εδώ πέρα, βοηθήσαν σε αυτή την κατεύθυνση. Κάνανε πορείες, απεργίες, συναντήσεις με τον πρόεδρο της Βουλής. Είδαμε, το μόνο που δεν μπορέσαμε να δούμε είναι τον αυτοκρατορικό κ. Ανακούση. Αλλά βεβαίως ευτυχώς είδαμε τους υπουργούς. Και ζητάμε να πάρει μια στεντόρια θέση και ξεκάθαρη άποψη να έχει ο Δήμος Αθηναίων, διότι δεν είναι η θέση του Δήμου Αθηναίων.
Δεν είναι η θέση του Δήμου Αθηναίων. Είναι η θέση που εκφράζει ο κύριος Δήμος της χώρας και είναι σηματοδός, είναι οδηγός για όλη την τοπική αυτοδιοίκηση. Προχθές 31 Δεκεμβρίου βοηθήκανε 300 φίλοι και φίλες στα Τρίκαλα. 176 στα Γιάννη. 42 στην Εκατερίνη. Αν όμως ο Δήμος Αθηναίων έχει διαφορετική άποψη, θα αρχίσει να διαφοροποιεί το κύριο Δήμο γενικά στην Ελλάδα. Και ζητάμε, για να μην σας κουράζω, ζητάμε πρώτον, επαναλαμβάνω, να επιβεβαιωθεί η άποψη ότι αυτοί οι άνθρωποι παίρνουν πάγιες για τις ανάγκες. Ξεκάθαρα, ομόφωνα και διαμφισβήτητα. Και ζητάμε να γίνει παρέμβαση στην πολιτεία, είτε μέσω της υψημένης μοριοδότησης, διότι αν πάει με τη μοριοδότηση που είναι τώρα, ξέρετε πώς θα μονιμοποιηθούν. Το 15%. Στατιστικά, με την υπάρχουσα κατάσταση, μονιμοποιείται το 15%. Εάν πάει με την ευξημένη μοριοδότηση, δεν μονιμοποιείται το 100%. Μονιμοποιείται όμως η αντίπαθη περίπου το 85%. Και είναι στατιστικά στοιχεία, το 85% μονιμοποιείται, το 15% περίπου μένει απ' έξω. Αλλά χρειαζόμαστε να δοθεί μια λύση πολιτική, και όχι να κατηγορηθούμε στα δικαστήρια εν είδη επαιτών, διότι θα φτάσει περίπου να είμαι στα δικαστήρια φέτος γύρω 45 ημέρες. Και ζητάμε να είναι καθοριστική παρέμβαση, διότι πιστεύουμε ότι μπορείτε ομόφωνα να κάνετε καθοριστική παρέμβαση στην πολιτεία και να λυθεί ένα ζήτημα το οποίο είναι κοινωνικό, διότι αυτοί οι άνθρωποι, οι άνθρωποι, δεν έχουν στον ίδιο μοίρα, θα πάνε να γίνουν ένα απλό στοιχείο στη στατιστική υπηρεσία. Θα είναι οι επόμενοι άνεργοι, οι οποίοι θα περιμένουν να φτάσουν 65 χρονών για να πάρουν μια σύνταξη. Σας ευχαριστώ πολύ. Ελπίζω ότι η παρέμβασή θα είναι καθοριστική. Ελπίζω θα δοθεί ένα τέλος σε αυτή τη διαδικασία, διότι δικαστικά δεν πρόκειται να τελειώσει. Θέλουμε μια λύση ξεκάθαρη, μια πολιτική λύση, μια λύση η οποία θα δώσει ένα τέλος σε αυτή τη διαδικασία. Σας ευχαριστώ πολύ. Αποτελούμε αυτή τη στιγμή περίπου το 30% του προσωπικού του Δημοτικού Γλυκοκομείου. Ένα κομμάτι αυτών βρίσκεται στο Δημοτικό Γλυκοκομείο του 2002, με τους τελευταίους να έχουν μπει το 2009. Το 2004, το Προεδρικό Διάταγμα 164 εξέθεσε όλους εμάς, στερώντας μας το δικαίωμα για μονιμοποίηση. Κάποιους από εμάς για λίγο μόνος μέρες. Αυτό μας ανάγκασε να προσφύγουμε στη δικαιοσύνη και έκτοτε να ξεκινήσει ένας μακροχρόνιος δικαστικός αγώνας. Το 2007 η δικαιοσύνη αποφάνθηκε ότι για τους περισσότερους από εμάς θα έπρεπε άμεσα να γινόμασταν αορίστου χρόνου. Κάτι που δεν επέτρεπε στο προαναφερθέν προεδρικό διάταγμα, το οποίο πλέον ανάγκασε το Δημοτικό Γλυκοκομείο να κάνει έφεση προς την απόφαση του δικαστηρίου. Η έφεση βέβαια δεν έχει εκδικαστεί ακόμα. Αρκετοί συνάδελφοί μας ήδη δεν βρίσκονται στις θέσεις τους, με αποτέλεσμα να έχουν εμφανιστεί και τα πρώτα προβλήματα, παράλληλα με τις συνταξιοδοτήσεις που υπάρχουν στο προσωπικό. Να σας επισημάνω ότι η πλειοψηφία των εργαζομένων στο Δημοτικό Γλυκοκομείο είναι γυναίκες. Παιδικοί σταθμοί που λειτουργούν, ενώ και συνολικά οι υπηρεσίες του Γλυκοκομείου θα βρεθούν στον αέρα σε λίγο. Μιας και εμείς, οι συμβασιούχοι έργου, καλύπτουμε πάγιες και διαρκείς ανάγκες, όπως άλλωστε αποδεικνύεται από τις πρωτόδικες αποφάσεις των δικαστηρίων, αλλά και από την ομόφωνη γνώμη του απερχόμενου Δημοτικού Συμβουλίου και την απερχόμενη Δημοτική Αρχή, η οποία οριστικοποιήθηκε στις 2/12/10 με απόφαση του απερχόμενου Δημοτικού Συμβουλίου. Η Επιτροπή Συμβασιούχων του Δημοτικού Γλυκοκομείου Αθηνών καλεί όλους τους εκλεγμένους Δημοτικούς Συμβούλους αλλά και τους συνδυασμούς τους να στηρίξουν έμπρακτα τις προσπάθειες των συμβασιούχων για την οριστική εργασιακή τακτοποίησή μας, παίρνοντας πρωτοβουλίες και κατεύθυνση προς αυτή. Διεκδικούμε μονιμοποίηση όλων των εργαζομένων συμβασιούχων χωρίς όρους και προϋποθέσεις, μετατροπή όλων των συμβάσεων σε αορίστου χρόνου και διενέργεια όλων των απαραίτητων διαδικασιών και την επίτευξη του στόχου αυτού. Ευχαριστώ πολύ για το χρόνο που μας δώσατε. Δημοτική Σύμβουλη, πληθήκατε εκτάκτως σήμερα να εξετάσετε το σοβαρότερο θέμα που απασχολεί εδώ και χρόνια όχι μόνο τους λεγόμενους συμβασιούχους, συμπολίτες και συναδελφούς μας, αλλά την ίδια την εύρυθμη λειτουργία των υπηρεσιών του Δήμου. Κύριε Δήμαρχε, θεωρούμε ότι οι υπηρεσίες του Δήμου λειτουργούν και με τους συμβασιούχους εδώ και πάρα πολλά χρόνια και αποτελούν αναγκαίο και αδιαφόρητο συστατικό όλων των υπηρεσιών. Να το πω
με πιο απλά λόγια. Χωρίς αυτούς δεν μπορεί να επιβιώσει καμιά υπηρεσία του Δήμου. Αντί λοιπόν να αναγνωρίσουμε το αυτονόητο, εδώ και χρόνια μετατροπή των συμβάσεων σε αορίστου χρόνου, πρέπει άραγε να αποδεχθούμε αδιαμαρτύρητα και αλόγιστα νόμους, οι οποίοι τους πετούν στον δρόμο σαν σκουπίδια. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Είμαστε εδώ γιατί έχουμε δοκιμάσει στο πετσί μας και τους γαλάζιους και τους πράσινους. Κύριε Δήμαρχε, μιλήσατε για αξιοκρατία, μιλήσατε για προσλήψεις ΑΣΕΠ. Μήπως θέλετε να αναφερθούμε στις γαλάζιες προσλήψεις στο ΑΣΕΠ, στο Υπουργείο Πολιτισμού? Μήπως θέλετε να αναφερθούμε στις πράσινες προσλήψεις στη Βουλή των Γυμναστριών? Καλώς κάνανε και τους προσλαμβάνανε. Εμείς δεν είμαστε αντίθετοι σε καμία μορφή πρόσληψη με οποιοδήποτε κριτήριο. Αλλά δεν θα εφαρμόσουμε τον νόμο και την αξιοκρατία στους εργάτες καταλληλότητους. Είμαστε πολύ δύσπιστοι πλέον, κύριε Δημάρχε, και με την πολιτεία, αλλά δεν θα φοβηθώ να το πω, και με την ηγεσία της δικαιοσύνης, η οποία δυστυχώς με λαμπρές εξαιρέσεις κυριαρχήθηκε, κύριε Δημάρχε. Και όπως πολύ καλά γνωρίζετε, διότι είστε μεγάλος νομικός, μέσα σε 3,5 μήνες εκλήθη με πολιτικές παρεμβάσεις να ανατρέψει την ομόφωνη απόφαση της ολομελίας του Ωραίου Πάγου που έδινε οριστική λύση στο πρόβλημα των συμβασιών. Εμείς πιστεύουμε ότι οι συνάδελφοί μας συμβασιούχοι που υπηρετούν 8 χρόνια στον τομέα της καθαριότητος, οι συμβάσεις τους έπρεπε ήδη να έχουν μετατραπεί σε συμβάσεις αορίστου χρόνου. Διότι πολύ καλά γνωρίζετε ότι το 103 άρθρο του Συντάγματος απαγορεύει τη μετατροπή των συμβάσεων που έχουν γίνει για πρόσχερες και αναγκαίες και επίγουσες ανάγκες. Νομίζω ότι οι συνάδελφοι οι οποίοι έχουν ανανεωθεί οι συμβάσεις τους 8 χρόνια ανελιπώς, αυτές ήδη έπρεπε να έχουν μετατραπεί σε συμβάσεις αορίστου χρόνου. Είπατε, κύριε Δήμαρχε, στην ομιλία σας ότι στο πρώτο δικαστήριο της 3 Ιανουαρίου δεν αποδεχθήκαμε την αναβολή. Λάθος πληροφορηθήκατε, κύριε Δήμαρχε. Την αναβολή την αποδεχθήκαμε μαζί με τον νομικό σύμβουλο του Δήμου, αλλά οι δικαστές δεν μας την έδωσε. Οι συνάδελφοι συμβασιούχοι, πέρα από όμοιροι των 700 ευρώ, γιατί κοντά σε αυτούς είναι και οι οικογένειές τους, πέρα από κοπηλάτες στη γαλέρα, φτάσανε μετά από 8 χρόνια να είναι και υπόδικοι κάθε μέρα στα δικαστήρια, να κάθονται και να τους λυπάται οι άνθρωποι, να τους λυπάται όσοι είναι κατηγορούμενοι στα δικαστήρια. Ένα πλήθος κόσμου που συνέχει καθημερινώς στα δικαστήρια μαζί με τους δικηγόρους και να έρχονται και να ρωτάνε έξω από το κτίριο 5 της Σχολής Ευελπίδων ποιοι είναι αυτοί οι ταλέποροι κάθε μέρα που ταλαιπωρούνται εδώ. Και όταν ακούνε ότι είναι εργάτες καθαριότητος που καθημερινά είναι πίσω από τα απορριμματοφόρα ή στα πεζοδρόμια και σκουπίζουν γυναίκες εξαθλειωμένες, κύριε Δήμαρχε. Έπρεπε να αρκόσαστε μία μέρα στα δικαστήρια, να δείτε την κατάσταση την οποία επικρατεί εκεί πέρα και καθημερινώς να ζούμε όλοι με την αγωνία, να περιμένουμε τον προϊστάμενο της νομικής υπηρεσίας, να δούμε ποια θα είναι η εντολή σας, κύριε Δήμαρχε. Αποφασίστε, διότι έχουμε πολλά δικαστήρια στο μέλλον. Ποια είναι η θέση του Δήμου? Είστε υπέρ των αναβολών? Είστε κατά των αναβολών? Είστε υπέρ της διατήρησης στην εργασία των συμβασιούχων αυτών? Κάθε μέρα, κύριε Δήμαρχε, στις αίθουσες του δικαστηρίου ζούμε με αυτή την αγωνία. Κρεμόμαστε όλοι από τα χείλη του προϊσταμένου της νομικής υπηρεσίας. Ποια θα είναι η εντολή δική σας την οποία θα μεταφέρει στην αίθουσα του δικαστηρίου?